Δύο δυνατές εικόνες άφησε το πέρασμα του Κυριάκου Μητσοτάκη, του Πρωθυπουργού, από την Κέρκυρα εχθές. Η μία ήταν η εικόνα αυτή που είδαμε με τη γιαγιά νωρίτερα και το σχολιάσαμε. Η δεύτερη ήταν με την κόρη του Νίκου Πλακιά, ο οποίος έχει χάσει τις άλλες δύο κόρες του, η οποία σπουδάζει, βρίσκεται στην Κέρκυρα, σπουδάζει εκεί και εχθές έκανε μια παράσταση διαμαρτυρία την ώρα που μίλαγε ο Πρωθυπουργός και απομακρύνθηκε βία αμέσως μόλις είπε ότι είχε να πει. Πάμε να ξαναθυμηθούμε αυτή τη σκηνή και να το σχολιάσουμε. Κοιτάξτε να δείτε, αυτή τη στιγμή τον αστεκόμαστε, Κοιτάξτε να δείτε, κυρία μου. Αν θέλετε να έρθετε εδώ πέρα και να κάνετε φασαρία, είναι δικαίωμά σας. Αλλά το ίδιο δικαίωμα έχω και εγώ να μιλήσω σε αυτούς οι οποίοι γράφουν. Δημοκρατία το έμεινα, σας άκουσα, σας απάντησα, δημοκρατία και τώρα. Δημοκρατία δεν είναι αλακά, να το μάθετε. Δεν έχει δικαίωμα κάθε πολίτης να πλησιάσει τον κύριο Πρωθυπουργό για να θέσει τα ερωτήματά του. Δηλαδή πρέπει να πει ότι είναι η κόρη του Νίκου του Πλακιά και η αδερφή των διδήμων και η ξαδέρφη της ξαδέρφης για να πλησιάσει να κάνει μια ερώτηση. Mm-hmm. Σε αυτό το σημείο φτάσαμε. Είδατε ο κύριος με τη χακή την μπλούζα πώς προφυλάκησε τη φίλη της. Λοιπόν, ο Νίκος Πλακιάς και η κόρη του, η οποία είπα και πάλι Κώστα Πουλιακίδα, βρίσκεται στην Κέρκυρα, σπουδάζει εκεί. Θέλησε να προβεί σε μια παράσταση διαμαρτυρίας, μια και βρισκόταν εκεί ο Πρωθυπουργός. Αποθήθηκε βία και μάλιστα ανήρτησαν και φωτογραφίες αμέσως μετά από μόλυπες που είχαν κατά τη διάρκεια της απομάκρυνσής τους από τους άνδρες ασφαλείας του Πρωθυπουργού. Όταν μιλάμε για τα Τέμπη, και οποιοδήποτε πολίτης μιλάει για τα Τέμπη στον Πρωθυπουργό, θα πρέπει ο Πρωθυπουργός, η εξουσία για κάθε και όλο το πολιτικό σύστημα, να είναι πάρα πολύ προσεκτική και να κλείνουμε με σεβασμό το γόνι. Ειδικά όταν μιλάμε για τη συγκεκριμένη κοπέλα που επλήγει, γιατί είναι συγγενής θυμάτων κιόλας, ακόμα και αν δεν το ξέρουν. Όταν τους μιλάνε οι πολίτες για τα Τέμπη, θα είναι πάρα πολύ προσεκτικοί. Δεν θα κάνουν αυτό τον τραμπουκισμό των επιτών που είδαμε. Οι πολίτες απαιτούν σεβασμό. Οι δύο περιπτώσεις που είδαμε στην Κέρκυρα, που είναι η ηλικιωμένη κυρία που του λέει πεινάω και της λέει η Εκκλησία δεν σε στηρίζει, και η περίπτωση της κόρης του κυρίου Πλακιά, δείχνουν απουσία σεβασμού προς τους πολίτες. Λοιπόν, και ένα τελευταίο που θέλω να δούμε είναι, επανέρχομαι στο θέμα με το οποίο συζητήσαμε νωρίτερα με τον Αλφόνσο Βιτάλη και αφορά την απόφαση σταθμό του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Δικαιωμάτων του Ανθρώπου και έκρινε ότι η πολωνική νομοθεσία για την παρακολούθηση προσώπων παραβιάζει το δικαίωμα στην ιδιωτική ζωή σύμφωνα με τη Σύμβαση των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Είχαμε ανάρτηση και πάμε να τη δούμε από τον κύριο Ράμο, αμέσως μόλις έγινε γνωστή η είδηση αυτή. Κρίθηκαν πολλές πλευρές του συνολικού. Έχει και ήχο, κύριε Καλοκαιρινά, μπορούμε να τα ακούσουμε με τον ήχο αυτό. Λοιπόν, κρίθηκαν πολλές πλευρές του συνολικού. Πάμε. Κρίθηκαν πολλές πλευρές του συνολικού συστήματος της χώρας αυτής, τόσο ως προς τις εγγυήσεις για την επιβολή του μέτρου, την ανάγκη ύπαρξης αιτιολογίας της απόφασης επιβολής του μέτρου, το να υπάρχει η δυνατότητα να ασκείται πραγματικός και αποτελεσματικός έλεγχος από ανεξάρτητο σώμα, το κάτω από ποιες προϋποθέσεις προβλέπεται η γνωστοποίηση του μέτρου στους στηγέντες, το κατά πόσο επιτρέπεται ή όχι η ανεξέλεγκτη διατήρηση των δεδομένων που προέκυψαν από τις παρακολουθήσεις. Το καθεστώς αυτό της Πολωνίας κρίθηκε αντίθετο προς το άρθρο 8 της Ευρωπαϊκής Σύμβασης των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, προστασία του ιδιωτικού βίου. Είναι πάρα πολύ πιθανό το νομολογιακό αυτό προηγούμενο και το ερμηνευτικό του δεδικασμένο να μπορεί να έχει εφαρμογή και σε νομοθεσίες άλλων ευρωπαϊκών χωρών, μελών του Συμβουλίου της Ευρώπης. Λοιπόν, Δημήτρη Κουκλουμπέρη, αυτή ήταν η αντίδραση του κυρίου Ράμου. Τώρα, επειδή άμεσα ενδιαφερόμενοι για το θέμα αυτό είναι ο κύριος Ανδρουλάκης και ο κύριος Κουκάκης, ο συναδελφός μας, ο κύριος Ανδρουλάκης θα έπρεπε ήδη να έχει ενημερωθεί, έχει την απόφαση του ΣΤΕ, του Συμβουλίου της Επικρατείας. Η ΕΕΠ αρνείται να συμμορφωθεί με την υπόδειξη αυτή και επιμένει στο να μην ενημερώνει τον κύριο Ανδρουλάκη και την ΑΔΕ. Για ποιο λόγο έγινε η παρακολούθησή του, υπάρχει κάποια αντίδραση από τον ίδιο? Λοιπόν, καταρχάς να πούμε ότι η συγκυρία στην οποία μιλάμε είναι μια στιγμή
κατά την οποία αύριο αναμένουμε την συνεδρίαση της ολομέλειας της ΑΔΑΕ στον απόϊχο της άρνησης της ΕΥΠ να δώσει τους λόγους παρακολούθησης του κ. Ανδρουλάκη. Επίσης, να θυμίσουμε ότι ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ από το Δεκέμβριο του 2022 έχει προσφύγει και εκείνος στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Σωστά. Τι έλεγε τότε? Έλεγε ότι δεν μου δίνεται η δυνατότητα να ενημερωθώ για τους λόγους της παρακολούθησής μου από την ΕΥΠ. Και ακολουθούσε μια σειρά από επιχειρήματα προκειμένου να πείσει ότι η θεσμική διέξοδος την οποία αναζητά δεν παρέχεται ούτε από την τότε ισχύουσα νομοθεσία, αλλά ούτε και από αυτήν η οποία ακολούθησε και με βάση την οποία υπάρχει η δικαστική απόφαση του ανώτατου ελληνικού δικαστηρίου σήμερα. Επικαλούνταν όλα αυτά για να πει ότι παραβιάζονται κατοχυρωμένες αρχές στην Ευρωπαϊκή Σύμβαση του Ανθρώπου που δεν του δίνουν αυτή τη διέξοδο. Γιατί το έκανε αυτό? Διότι, όπως έλεγε σε εκείνη την προσφυγή του, πρέπει να διασφαλίζεται για όλους τους πολίτες το δικαίωμα στην ιδιωτική ζωή και στην ελευθερία των επικοινωνιών. Τώρα, με βάση αυτήν την απόφαση από την Χαριλάου Τρικούπε και με βάση την συνομιλία, προσπάθησα στο πλαίσιο του ρεπορτάζ να μάθω αν γίνεται κάποιο σχόλιο, πώς βλέπουν αυτήν την απόφαση. Τηρούν μια στάση αναμονής σε σχέση με την εκδίκαση και την απάντηση του δικαστηρίου για τη δική τους προσφυγή. Λένε όμως δύο πράγματα. Πρώτον, ότι δικαιώνεται η επιμονή, σε κάθε περίπτωση ότι δικαιώνεται η επιμονή στη θεσμική διερεύνηση αυτής της υπόθεσης και όχι στην ενημέρωση στο αυτή, όπως θυμίζουν ότι από την πρώτη στιγμή ζητούσε η κυβέρνηση. Και δεύτερον, παραπέμπουν σε μια δημόσια δέσμευση του κ. Ανδρουλάκη ότι θα φτάσει μέχρι τέλους και θα ζητήσει μέσω της, συνεχίζοντας τον πολιτικό και δικαστικό του αγώνα ενάντια σε όποιον παρεμποδίζει και δεν διευκολύνει τη διαλεύκανση της υπόθεσης. Και βεβαίως έχει αξία να πούμε ότι και ο συνήγορος, ο ποινικολόγος, ο οποίος για λογαριασμό της Ένωσης Ευρωπαίων Ποινικολόγων συμμετείχε στην υπόθεση, στην ακροαματική διαδικασία για την Πολωνία, υποστηρίζει ότι αυτή η απόφαση, κάτι παρόμοιο με αυτό που λέει ο κύριος Ράμος δηλαδή, ότι μπορεί να δημιουργηθεί ένα δεδικασμένο, καθώς η απόφαση της Πολωνίας έχει πολλές ομοιότητες με την υπόθεση των ελληνικών παρακολουθήσεων. Λοιπόν, ευχαριστώ τον Κώστα Πουλιακίδα, τον Μινά Κωνσταντίνου, τον Δημήτρη Κουκλουμπέρη. Πάμε σε διαφημίσεις.